Τον Σταυρόν σου προσκυνούμεν Δέσποτα και την Αγίαν σου Ανάστασιν υμνούμεν και δοξάζομεν. Σε όλο τον κόσμο, σε όλες τις εκκλησίες σήμερα, αδελφοί μου, υψώνεται ο Τίμιος Σταυρός και υψώνεται για τρεις λόγους. Πρώτος λόγος, για να μας θυμίσει, γιατί το ξεχνάμε, πόσο πολύ μας αγαπάει ο Θεός. Ο Σταυρός, αδελφοί μου, που υψώνεται μπροστά μας δεν είναι παρά τίποτα άλλο η αγάπη του Θεού, η ανοιχτή αγκαλιά Του που μας περιμένει πάντα κοντά Του να γυρίσουμε και περιμένει από μας να Τον ευχαριστήσουμε και να Του εκφράσουμε την ευγνωμοσύνη μας. Δυστυχώς, ενώ η Θεία Λειτουργία λέγεται ευχαριστία, πολλοί χριστιανοί δεν αισθανόμαστε την ανάγκη να ευχαριστήσουμε τον Θεό γιατί μας αγαπά, μας αγκαλιάζει, μας συγχωρεί, γιατί είναι δίπλα μας. Δεύτερον, αδελφοί μου, ο Σταυρός μας θυμίζει, και γι' αυτό σκύβουμε όλοι να τον προσκυνήσουμε, όλους αυτούς τους ακούσιους σταυρούς που κουβαλάμε και παρακαλάμε τον Θεό να μας βοηθήσει και μας βοηθάει, αδελφοί μου. Είναι όλοι αυτοί οι καθημερινοί σταυροί, μια ασθένεια, μια ανεργία, μια δυσκολία, ένας δύστροπος προϊστάμενος και όλα αυτά στη ζωή μας που μας δυσκολεύουν. Αυτοί οι σταυροί που είναι ακούσιοι, τους συναντάμε στη ζωή μας. Δεν φταίμε για αυτούς. Αυτούς τους σταυρούς όμως, αδελφοί μου, τους έχει συναντήσει πριν από εμάς ο Χριστός. Αυτούς τους σταυρούς τους σήκωσε. Σήκωσε τον εξευτελισμό, τη μοναξιά, την εγκατάλειψη, που είναι ένας σταυρός κι αυτός, η εγκατάλειψη. Δεν εγκαταλείφθηκε από όλους τους μαθητές του. Εγκαταλείφθηκε. Τον σήκωσε κι αυτό το σταυρό. Και μας λέει σήμερα, αδελφοί μου, όσο εσείς προσκυνάτε, σας θυμίζω ότι είμαι δίπλα σας. Δεν σας άφησα ποτέ σε κανένα σταυρό που σηκώνετε, γιατί αυτούς τους σταυρούς τους έχω σηκώσει κι εγώ και σας καταλαβαίνω πολύ καλά τι σημαίνει μοναξιά, τι σημαίνει εγκατάλειψη, τι σημαίνει αδικία, εξευτελισμός, τι σημαίνει να ανεβαίνει στο σταυρό. Το ξέρει πολύ καλύτερα από όλους μας και έτσι μας βοηθάει και εμάς, είναι δίπλα μας να σηκώσουμε το σταυρό μας, αδελφοί μου, και τον σηκώνουμε με τη βοήθειά Του. Τώρα όμως θα προχωρήσω και σε κάτι δυσκολότερο. Εκτός από αυτούς τους ακούσιους σταυρούς, αδελφοί μου, ο Χριστός σήκωσε και έναν εκούσιο σταυρό. Του ζήτησε κανείς να πεθάνει για μας, Του το ζητήσαμε εμείς? Όχι. Ανέβηκε μόνος Του. Σήκωσε ένα σταυρό εκουσίως μόνος Του. Γιατί μας αγαπά. Και λέει, ακούστε, ωραία η ακούση. Οι ακούσιοι ήρθανε, τι να κάνω, δεν μπορώ να κάνω αλλιώς, να φύγω από τη δουλειά μου, θα τον υπομείνω αυτό το αφεντικό το δύσκολο. Τι να κάνω, δεν μπορώ να κάνω κι αλλιώς, πώς θα ζήσω, λέμε. Θα το σηκώσω το σταυρό, με τη βοήθεια του Θεού. Όμως μας λέει και κάτι άλλο, να σηκώσουμε και εκούσιους σταυρούς. Δηλαδή, να βάλουμε πάνω απ' όλα την αγάπη, πάνω και από το δίκιο. Πολύ δύσκολο αυτό, αδελφοί μου. Έχω δίκιο. Με αδίκησε η γυναίκα μου. Κανονικά πρέπει να χωρίσω. Αφήνω το δίκιο μου στην άκρη. Σηκώνω αυτό τον εκούσιο σταυρό. Εγώ θέλω και το κάνω. Και ο Χριστός με γεμίζει στεφάνια. Εάν στους ακούσιους σταυρούς μου τους προσμετρά όλους για όταν θα ανέβω εκεί πάνω, για αυτό τον εκούσιο που σηκώνω μόνος μου, με παίρνει και με πάει κατευθείαν στον παράδεισο. Δεν είναι εύκολο αυτό, αδελφοί μου.
Δεν είναι καθόλου εύκολο, το ξέρω. Και σε μια κοινωνία που βασιλεύει ο εγωισμός, ο δικαιωματισμός, τι λες τώρα, έχω δικαίωμα, δεν έχω το δικαίωμα. Δεν μου δίνει το δικαίωμα η Εκκλησία, πάτερ, να χωρίσω αφού ο άντρας μου έκανε αυτά τα πράγματα, πήγε με άλλη γυναίκα. Στο δίνει. Μόνο τότε στο δίνει. Μπορείς όμως και να μην το πάρεις. Μπορείς να σηκώσεις το σταυρό. Να τον συγχωρήσεις, να τον αγκαλιάσεις και να το βγάλεις από μέσα σου. Πολύ δύσκολο. Για να το κάνουμε αυτό, αδελφοί μου, να μπορώ να φτάσω σε αυτό το σημείο, να σηκώσω εκούσιο σταυρό και να βάλω την αγάπη πάνω από το δίκιο μου, πάνω από τη δικαιοσύνη, αυτό είναι το νόημα, θα πρέπει να σηκώσω τους σταυρούς τους άλλους. Ποιοι είναι οι άλλοι σταυροί, οι εκούσιοι? Είναι τα πάθη μου, αδελφοί μου, που ο σύγχρονος άνθρωπος δεν θέλει καν να ξέρει. Έχουμε όλοι τρία μεγάλα πάθη. Να τα ονομάσω φιλαυτία, φιλοδοξία, φιλαργυρία, φιλιδονία. Να τα ονομάσω πώς θέλετε. Να πω το χρήμα, η δόξα και η ειδονή. Αυτά τα τρία μας έφαγαν. Αυτά τα τρία μας έκαναν λιώμα, αδελφοί μου. Μας διέλυσαν. Είναι φανερό. Το βλέπετε όλοι σας. Ζούμε για αυτά. Κακά τα ψέματα. Και έρχεται ο Χριστός σήμερα και λέει, άκουσε, αν δεν παλέψεις με αυτά τα τρία, με αυτά πάλεψε και αυτός τότε. Όταν μετά τη βάπτισή του βγήκε στην έρημο, είχε τρεις πειρασμούς. Αυτοί οι τρεις πειρασμοί ήταν. Το χρήμα, η δόξα και η ειδονή. Αυτοί ήταν ίδιοι. Οι ίδιοι πολεμούν και τον άνθρωπο σήμερα. Ακριβώς οι ίδιοι. Εάν λοιπόν δεν τους παλέψεις αυτούς, δεν θα έχεις το κουράγιο να συγχωρήσεις τη δύστροπη σε εισαγωγικά γυναίκα σου ή τον δύστροπο άντρα σου. Θα το διαλύσεις και το διαλάς. Το βλέπουμε τι γίνεται. Πολύ εύκολα. Πάρα πολύ εύκολα πλέον. Δεν θα έχεις τη δύναμη να σηκώσεις ένα δύστροπο ή άρρωστο ή ασθενικό παιδί. Θα δυσκολευτείς, θα γονατίσεις. Ποιος θα σου δώσει τη δύναμη να το κάνεις αυτό? Θα το πετάξεις? Θα το σκοτώσεις? Μόνο ο Θεός, αδελφοί μου. Μόνο ο Θεός που σήκωσε και αυτός εκούσιο σταυρό. Πρέπει όμως να παλέψουμε με αυτά τα τρία. Να τα αναγνωρίσουμε ότι κυριάρχησαν στη ζωή μας και να αγωνιστούμε εκουσίως εναντίον τους. Δεν μπορεί στη ζωή μας να κυριαρχούν αυτά. Μα πάτερ, χωρίς αυτά δεν γίνεται τίποτα. Να αντιστρέψω το ερώτημα. Τι γίνεται με αυτά, αδελφοί? Πού είναι η χαρά μας? Αφού τα έχουμε αυτά. Δόξα, άφθονη. Ειδονή, το ίδιο. Το χρήμα, μια έρχεται, μια φεύγει. Γιατί δεν ζούμε καλά? Γιατί είμαστε δυστυχισμένοι? Εγώ δεν βλέπω χαρούμενα πρόσωπα. Πάω στο Άγιο Όρος, που οι άνθρωποι όλη τη νύχτα γονατιστοί προσεύχονται, είναι 8 ώρες μέσα στην εκκλησία, 8 ώρες σε δουλειά και από τις 8 ώρες μέσα στο κελί τους, μόνο τις 2-3 κοιμούνται. Όλες τις άλλες ώρες διαβάζουν και προσεύχονται. Και βγαίνει από το κελί του και λάμπει το πρόσωπό του. Γιατί λάμπει αυτού το πρόσωπο? Με τόση άσκηση, με τόση δουλειά, με τόση δυσκολία λάμπει το πρόσωπό του. Και το δικό μου που τα έχω όλα, που δεν μου λείπει τίποτα, και το σπίτι μου και το αυτοκίνητό μου και τη γυναίκα μου και το παιδάκι μου, δεν έχω χαρά. Μου φταίνε όλοι. Βρίζω στον δρόμο, φωνάζω, κορνάρω, τσακώνομαι. Χαμός. Γιατί, αδελφοί? Δεν έχετε αναρωτηθεί γιατί ενώ τα έχουμε αυτά, ενώ μας σκλάβωσαν και η δόξα και η ειδονή και το χρήμα, εγώ δεν έχω χαρά? Γιατί απλούστατα η χαρά, αδελφοί μου,
περνάει μέσα από το πρόσωπο του άλλου. Τον άλλο τον αφήσαμε στην άκρη. Και να σας πω και κάτι άλλο. Μέσα από τον δύσκολο άλλο, όχι τον οποιοδήποτε άλλο, τον δύσκολο άλλο, αυτόν που με δυσκολεύει, αυτή είναι η μεγάλη χαρά, αδελφοί μου. Και αυτό ο Έλληνας που το ήξερε πολύ καλά, το άφησε στην άκρη. Κάπου έσπασε, αδελφοί μου, μια αλυσίδα. Όλοι ξέρουμε. Είδα εγώ στο ίντερνετ κάτι βιντεάκια. Ξέρω. Μη μου λες μάνα και πατέρα, εγώ ξέρω. Είδα, ό,τι θέλω τα βλέπω εκεί. Κάποτε μας παρέδιδαν οι γονείς μας. Τώρα μας παραδίδει το TikTok, το Instagram και το Facebook. Αυτά μας παραδίδουν. Αυτό μαθαίνουμε. Και δυστυχώς το μαθαίνουμε λάθος. Γιατί η χαρά στη ζωή είναι να συναντήσω τον άλλον, να τον συγχωρήσω, να τον αγκαλιάσω, να τον πονέσω, να σταθώ και να ακούσω το πρόβλημά του και εκείνος το δικό μου. Αυτή είναι η χαρά της ζωής. Δεν είναι ούτε το χρήμα, ούτε η δόξα, ούτε η ειδονή. Είναι ψευτοχαρές, τις οποίες απλόχερα μας έχει δώσει ο έξω από εδώ για να μας απομακρύνει από το Θεό. Και δυστυχώς το κατάφερε, αδελφοί μου. Λίγοι Έλληνες εκκλησιάζονται τακτικά. Πολύ λιγότεροι προσεύχονται. Πολύ λιγότεροι εξομολογούνται και κοινωνούν. Αυτοί που το κάνουν όμως, αδελφοί μου, έχουν μια χαρά μέσα τους. Μια ελπίδα. Ένα φοβερό αίσθημα ότι ο Θεός είναι κοντά τους. Δεν τους άφησε ποτέ και δεν θα τους αφήσει. Το είπε, τους δικούς μου δεν θα τους αφήσω. Θα είμαι κοντά τους έως τη συντελεία του αιώνος. Αρκεί να σηκώνουν το σταυρό τους, ακούσιο ή εκούσιο. Ως της θέλει ο πίσω μου ελθεί, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού. Όποιος θέλει να με ακολουθήσει, θα σηκώσει το σταυρό του. Όποιος δεν τον σηκώνει, δεν με ακολουθεί. Και μην νομίζετε, αδελφοί μου, ότι ο σταυρός αυτός είναι δύσκολος. Δεν είναι. Όλοι λέμε, γιατί σε μένα, Κύριε, γιατί σε μένα αυτά τα δύσκολα. Μην το λέτε αυτό, αδελφοί μου. Συγχωρέστε με, είναι ύβρις προς το Θεό. Διότι ο Θεός είναι δίπλα σου και ήδη σηκώνει μαζί σου το σταυρό σου. Τον σηκώνει και γι' αυτό προχωράς. Για κοιτάξτε όλοι πίσω στη ζωή σας. Πόσες φορές είπαμε όλοι, αυτό αποκλείεται να το σηκώσω. Αυτό αποκλείεται σε μένα και στην οικογένειά μου. Και το σηκώσαμε και προχωρήσαμε και δόξα τω Θεώ είμαστε εδώ και παλεύουμε και θα παλεύουμε όλη μας τη ζωή. Αρκεί να έχουμε τη βοήθεια του Θεού και να είμαστε όσο το δυνατόν περισσότερο αποδεσμευμένοι από τα πάθη τα οποία μας οδηγούν χωρίς να το καταλάβουμε σε μία κόλαση. Μία κόλαση που ήδη τη βιώνουμε. Απομάκρυνση ψυχών, απομάκρυνση ανθρώπων, δεν υπάρχει αγάπη και το κακό φαίνεται να κυριαρχεί. Στο χέρι μας είναι να επαναφέρουμε τα σωστά. Ο Θεός θα νικήσει, όχι το κακό, αδελφοί μου. Με τον νικητή να είμαστε. Αμήν.